Ολοκληρώθηκαν οι εργασίες της 90ης Συνόδου Πρετάνεων των Ελληνικών Πανεπιστημίων, εργασίες που πραγματοποιήθηκαν στον ιστορικότερο χώρο του Αστικού Ηρακλείου, εντός δηλαδή του Ενετικού Φρουρίου του Κουλέ. Στο πλαίσιο του κλεισίματος των εργασιών της Συνόδου, στο Ηράκλειο βρέθηκε και ο Υπουργός Παιδείας Κώστας Γαβρόγλου. Ξεκινώντας μάλιστα την τοποθέτησή του στη συνάντηση, ο Υπουργός ανέφερε πως πρέπει ως πανεπιστημιακή κοινότητα να είμαστε περήφανοι για τη νέα πραγματικότητα στα πανεπιστήμια. Σήμερα λοιπόν ανακοινώσαμε επιπλέον τρία θέματα. Πρώτον, η περαιτέρω οικονομική ενίσχυση των πανεπιστημίων, ώστε να μπορέσουν να ενισχύσουν και να εδραιώσουν αυτήν την επόμενη μέρα και την νέα αρχιτεκτονική τους. Το δεύτερο είναι η δημιουργία και η διάθεση και η θεσμοθέτηση 500 νέων θέσεων διδακτικού και εκπαιδευτικού προσωπικού. Και το τρίτο είναι μετά από 10 χρόνια η νομοθέτηση της δυνατότητας που θα έχουν τα ιδρύματα να επαναπροκηρύξουν τις θέσεις των καθηγητών που συνταξιοδοτούνται. Όπως υπογράμμισε δε ο Υπουργός, το πολιτικό σχέδιο είναι να αφήσουμε τα ιδρύματα να συζητήσουν για το μέλλον τους. Εγώ σέβομαι όλες τις απόψεις, αλλά να είναι με επιχειρήματα και να μην είναι με κραυγές. Και είναι άδικο αυτό, γιατί επί 1,5 χρόνο, το ξέρετε εσείς οι δημοσιογράφοι, συζητάμε δημόσια αυτό το θέμα. Και τι συζητάμε? Δεν είναι το θέμα μόνο η πρόσβαση στην ανώτατη εκπαίδευση, είναι αν θέλει η χώρα μας να είναι μια χώρα με τρίτη λυκείου ή αν θέλει να είναι μια χώρα χωρίς τρίτη λυκείου. Γιατί σήμερα, παρά τις εξαιρετικά φιλότιμες προσπάθειες των εκπαιδευτικών μας, η τρίτη λυκείου είναι μια παιδαγωγικά και εκπαιδευτικά ακυρωμένη τάξη. Στη Σύνοδο παρευρέθηκε και ο επικεφαλής του Ποταμιού Σταύρος Θεοδωράκης, ο οποίος κατά την ομιλία του ανέφερε πως η χώρα έχει ανάγκη από νέους μεγάλους εθνικούς στόχους που πρέπει να συνδυάζονται με την παιδεία, χαρακτηρίζοντας ωστόσο προχειρότητα τις πρόσφατες αποφάσεις Γαβρόγλου. Οι τελευταίες αποφάσεις του κυρίου Γαβρόγλου μαρτυρούν προχειρότητα. Δεν δίνουν ένα πλαίσιο σιγουριάς για τους γονείς και για τα παιδιά. Η παιδεία όμως δεν μπορεί να κινείται μέσα σε ιδεοληψίες. Θέλει στέρεες αποφάσεις και αυτές αναζητούμε. Και θα πρέπει να συνοηθούμε για να βάλουμε μεγάλους στόχους για την παιδεία. Τώρα, μάλιστα, που δεν θα έχουμε μη κρατικά πανεπιστήμια, το βάρος της δημόσιας παιδείας είναι ακόμα μεγαλύτερο. Στη Σύνοδο και η Νίκη Κεραμέως, τομέαρχης παιδείας της Νέας Δημοκρατίας, η οποία υπογράμμισε την προτεραιότητα της αναβάθμισης του ελληνικού δημόσιου πανεπιστημίου για την προσέλκυση ξένων φοιτητών. Ζήτησα προτάσεις από τη Σύνοδο Πρετάνεων για ένα συγκεκριμένο ζήτημα που ταλανίζει την ακαδημαϊκή κοινότητα, που έχει να κάνει με τους λογαριασμούς κονδυλίων έρευνας. Με ένα πλαίσιο το οποίο είναι πάρα πολύ γραφειοκρατικό, το οποίο επί της ουσίας λειτουργεί αποτρεπτικά σχετικά με την εκπόνηση ερευνητικών δραστηριοτήτων από τα πανεπιστήμια. Η παιδεία είναι μια επένδυση εθνική και είναι θέμα εθνικής συνένωσης και συνεννόησης. Αυτό ευτυχώς βγήκε και από τη συνάντηση που είχαμε σήμερα. Δεν υπήρξαν ουσιαστικές διαφωνίες με τους εκπροσώπους των πολιτικών κομμάτων σε επίπεδο πολιτικής για την παιδεία. Η παιδεία είναι μια επένδυση για τη χώρα. Δεν έλειψαν ωστόσο και τα επεισόδια που σημειώθηκαν στην είσοδο του Βόρειου Λιμενοβραχίων από οδηγή στον Κούλε, τη στιγμή που βρισκόταν σε εξέλιξη η Σύνοδος Πρετάνεων, παρουσία του Υπουργού Κώστα Γαβρόγλου. Οι φοιτητές προσπάθησαν να σπάσουν τον αστυνομικό κλειό, με αποτέλεσμα να ακολουθήσουν συγκρούσεις με την αστυνομία. Εντάξει, μια μερίδα των φοιτητών δεν θέλησε να δώσει σημασία τώρα στα αιτήματα και ήθελε να κάνει ένα σοου και να φύγει, αλλά εμείς δεν δίνουμε σημασία τώρα σε αυτό. Καταρχάς, έχουμε μεγάλο θέμα με τα εργαστήρια, όπου οι θέσεις είναι ελάχιστες επειδή δεν πληρώνουν καθηγητές για να έχουν παραπάνω εργαστηριακές ομάδες. Πετιούνται φοιτητές εκτός, ακόμα και φοιτητές που μπορεί να μην έχουν παρακολουθήσει το εργαστήριο. Έχουμε θέματα με τη σίτηση, έχουμε με τη στέγαση, η οποία είναι ελάχιστες οι εστίες. Λίγο πολύ, 100 παιδιά είμαστε, θα μείνουμε τέλος του μήνα στο δρόμο, κυριολεκτικά. Ο κύριος Ζέρβας, ο πρόεδρος του ΕΝΙΔΙΒΙΜ, έχει έρθει τόσες φορές εδώ πέρα να μιλήσει με ξενοδόχους για να παρακαλέσει, κυριολεκτικά να παρακαλέσει δωμάτια από οποιοδήποτε ξενοδόχο, σε χαμηλή τιμή βέβαια, και δυστυχώς κανένας δεν ήθελε. Κρατώντας σημαίες και πανό, διαμαρτυρήθηκαν για τον νόμο Γαβρόγλου, ενώ για λίγο επικράτησε κλίμα έντασης και οι αστυνομικοί κατέβαλαν προσπάθειες ώστε να μην φτάσουν οι διαμαρτυρόμενοι στον Υπουργό.